Γεια σου αγαπητέ μου θεατάκο. Και τι μου γίνεσαι? Δημήτρης εδώ, ο χημικός, YouTuber, όχι όμως ακόμα, στο κοντινό μέλλον. Με 100 και κάτι εγγραφές δεν πάω ούτε μέχρι τα διόδια. Σήμερα το μενού έχει ένα πείραμα για τους ρομαντικούς. Ρομαντικέ μου θεατάκο, κάτσε αναπαυτικά και απόλαυσε. Εσύ, σκληροπυρηνικέ μου θεατάκο, μπορείς να συνεχίσεις να παρακολουθείς το βίντεο και μετά το διαγράψεις από το ιστορικό σου. Golden Rain. Όχι, δεν είναι ο τίτλος του νέου τραγουδί του Justin Bieber, είναι ο τίτλος του πειράματος που θα σου κάνω σε λίγο. Οι ουσίες που θα αναμίξω για τις ανάγκες του σημερινού πειράματος ονομάζονται ιωδιούχο κάλιο ή KI και νητρικός μόλιβδος ή αλλιώς PbNO32. Πρόκειται για μια αντίδραση διπλής αντικατάστασης, την οποία μαζί με πολλές άλλες θα φας τη μάπα εσύ, θεατάκο μου της Α Λυκείου. Το KI και ο PbNO32 δεν είναι καθόλου πουριτανές χημικές ενώσεις. Κάνουν ανταλλαγή ζευγαριών σύμφωνα με την αντίδραση και σχηματίζουν τον PbI2, δηλαδή ιωδιούχο μόλιβδο 2, ο οποίος είναι ένα κίτρινο κρυσταλλικό στερεό. Ο PbI2 μπορεί να ανιχνεύει τις ακτίνες Γ και Χ και επίσης χρησιμοποιείται στα φωτοβολταϊκά πάνελ με τέτοιο τρόπο που βαριέσαι να ακούσεις και έτσι δεν θα σου εξηγήσω. Παλιότερα τον χρησιμοποιούσαν εξαιτίας του κίτρινου χρώματός του στα χρώματα. Όμως ο Pb, ο μόλιβδος δηλαδή, είναι εξαιρετικά τοξικός και καρκινογόνος. Έτσι, όταν οι ελαιοχρωματιστές άρχισαν να ψοφάνε σαν τα μεμίγια, αναγκαστικά ο PbI2 αντικαταστάθηκε. Πέραν της γλυκούλας αντίδρασης που παράγει τον PbI2, θα σου δείξω πώς δημιουργούνται γαμάτι κίτρινοι κρύσταλλοι PbI2. Πάμε λοιπόν! Αρχικά πρέπει να ετοιμάσουμε τα διαλύματα KI και PbNO32 μέσα σε καυτό νερό. Θα χρησιμοποιήσω καυτό νερό γιατί ο PbI2 είναι δυσδιάλυτος και σε κρύο νερό θα σχηματιστεί κίτρινη σκόνη αντί για κρύσταλλοι, όπως το πείραμα που είχα κάνει παλιότερα με έναν μαθητή μου. Αυτό δηλαδή. Ο PbI2 θα διαλυθεί στο καυτό νερό γιατί αυξάνεται η διαλυτότητά του και στη συνέχεια, καθώς το νερό θα έρχεται σε θερμοκρασία δωματίου, θα σχηματίζονται σιγά σιγά οι κίτρινοι κρύσταλλοι, καθώς ο PbI2 θα γίνεται πάλι δυσδιάλυτος. Πετάω λοιπόν σε μια κονική φιάλη λίγο KI και σε μια άλλη κονική φιάλη λίγο PbNO32. Προσθέτω καυτό νερό και στις δύο κονικές φιάλες. Το καυτό νερό που περισσεύει θα το δώσω στη μάνα μου που θέλει σήμερα να βράσει μακαρόνια. Οι ουσίες διαλύονται για πλάκα. Στον PbNO32 ρίχνω και λίγο CH3CuH, εθανικό οξύ δηλαδή, για να τον σταθεροποιήσω. Παίρνω μια βαθιά ανάσα, όχι γιατί ετοιμάζομαι να ρισκάρω τη σωματική μου ακεραιότητα με αυτή την αντίδραση, αλλά γιατί το εθανικό οξύ βρωμάει ελεεινά και τρισάθλια και αναμειγνύω το περιεχόμενο των κονικών φιαλών. Αυτό ήταν. Η αντίδραση ολοκληρώθηκε. Προφανώς και δεν υπάρχει καμία οπτική μεταβολή, αφού ό,τι παράχθηκε βρίσκεται διαλυμένο στο καυτό νερό. Σβήνω και τα φώτα για να φτιάξω ατμόσφαιρα και να εντυπωσιάσω ακόμα περισσότερο την κοπέλα μου, που την κουβάλισα κυριακάτικα εδώ πέρα και περιμένω. Καθώς το νερό επανέρχεται σε θερμοκρασία δωματίου, θα αρχίσουν να εμφανίζονται και οι πολυαναμενόμενοι κίτρινοι κρύσταλλοι PbI2. Εσύ δεν θα χρειαστεί να περιμένεις μία μισή ώρα όπως περίμενα εγώ, γιατί το βίντεο είναι μονταρισμένο και ο σκοπός είναι να κερδίσω καμιά εγγραφή, όχι να διώξω και αυτές τις λίγες που έχω. Που και που ρίχνω και καμιά ανάδευση με τη γυάλινη ράβδο. Σιγά σιγά, και με τη λέξη σιγά εννοώ υπερβολικά σιγά, αρχίζουν να αχνοφαίνονται ορισμένοι κρύσταλλοι. Ελπίζω να μην σε έχει πάρει ο ύπνος ακόμα αγαπητέ μου θεατάκο και να παρακολουθείς με αμείωτο ενδιαφέρον το βίντεο, όπως ο Άλεξ στο κουρδιστό πορτοκάλι. Τώρα θα επιταχύνω λίγο τη διαδικασία του μοντάζ και θα κόψω με πόνο ψυχής κάποιες σκηνές. Πλέον βλέπεις ξεκάθαρα τα μικρά κίτρινα κρυσταλλάκια που έχουν παραχθεί να χορεύουν στο σελινόφος του φακού μου. Η πολύ ωρη διάρκεια του πειράματος μου έδωσε την ευκαιρία να το παίξω και λίγο James Cameron με πλάνα όπως αυτό. Ή αυτό. Τελικά, όταν η ποσότητα των κρυστάλλων PbI2 έγινε αρκετά ικανοποιητική, τώρα δηλαδή, σκέφτηκα ότι αρκετά σε ταλαιπώρησα με αυτό το βίντεο. Άφησα το διάλειμμα στην ηρεμία του να φτιάξει όσο περισσότερα κρυσταλλάκια μπορούσε
και αποχώρησα χορτασμένος από το εξωπραγματικό θέαμα της αντίδρασης. Παρ' όλα αυτά, στο τέλος της ημέρας δεν έμειναν ούτε κρύσταλλοι PBI2, ούτε η κοπέλα μου, η οποία ήπιε τον PBI2 για να γλιτώσει από τη μιζέρια της μέσα στο εργαστήριό μου τόσες ώρες.